Οι φωνές του Νίκου, τι μας κρύβεται πια. Booms like bam, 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 boom, like bam, boom, slack, boom, boom, slack, boom, slack, boom, boom, like, boom, slack, boom, slack, boom, slack, boom, slack, boom, slack. Γεια σας φίλοι Bombers, τι κάνετε? Σήμερα, όπως λέει και ο τίτλος, επειδή κάποιος μας το πρότεινε, θα κάνουμε το Yoga Challenge. Για όσοι δεν το ξέρετε, είναι κάποιες φωτογραφίες εδώ που έχουν φωτογραφίες με yoga και πρέπει να τις κάνουμε. Θα προσπαθήσουμε δηλαδή να... Ας αρχίσουμε. Πάμε! Ωραία. Το πρώτο το yoga είναι αυτή. Αυτή εδώ χαζομάρα. Θέλω να δούμε πώς θα το καταφέρουμε αυτό. Καλά, πιστεύω πως είναι λίγο εύκολο. Για κάποιο λόγο ζούμαρε. Δεν το έκανα εγώ. Με είδατε. Δεν το έκανα εγώ. Μόνο το ζούμαρε. Πάμε να το δούμε. Let's go. Remember that. Έλα. Ωραία. Να φαίνεσαι και λίγο κι εσύ. Έλα. Έλα κοντά. Τι. Για κάτι εύκολο. Έλα. Πού είναι? Ναι. Γεια. Τα καταφέραμε. Γιουπί. Ναι. Άντε γεια. Γιατί το πέσα. Με την πρώτη, πολύ εύκολο. Λες και το κάναμε πριν. Αυτό είναι το δεύτερο. This is the next. Let's see how we are going to do that. Let's go. Ωραία, εγώ είμαι έτσι. Πάμε άκρη. Εγώ είμαι κάπως έτσι και εσύ. Να το δω. Γιατί δεν φαίνεται. Και εσύ κάνεις αυτό. Έλα. Θα τσεκιστώ, το ξέρω. Θα πονέσω. Θα τσεκιστώ. Έλα. Πονάει. Εδώ. Ωραία. Μακάρι να μου λιγότερα κιλό. Πώς γίνεσαι έτσι. Να δοκιμάσω. Let's do that. Τώρα αλλάζουμε ρόλους. Δεν πονάει. Δεν γίνεται. Χάσαμε να πάρει. Next stop that. Let's do this. Do it. Καλά, κάτσε εσύ όπως κάνει αυτός ο χοντρός εδώ πέρα. Θα τσακιστούμε. Έλα. Εδώ έτσι. Τώρα εσύ πώς θα ανέβεις? Δεν ξέρω εγώ. Δεν ξέρω. Στόπα. Δεν μπορώ. Στόπα. Παίρνω. Είμαστε χαζοί. Κάτσε εκεί. Ανάποδα το έκανα. Κάτσε ξανά. Ωραία. Για. Έτσι λέει. Κοίτα. Τέλος πάντων. Παιδιά, έτσι δεν λέει. Έλα. Κάμα, πιστεύω πια παιδιά δεν έχει κανένα. Πήγαινε. Ναι. Sorry. Ωραία, το επόμενο είναι κάπως παράξενο. Συγγνώμη για τον ήλιο. Το επόμενο είναι κάπως παράξενο. Δεν καταλαβαίνω, περίμενε. Είμαστε έτσι. Έλα εδώ. Είμαστε έτσι και μου τραβάς κάπως... Κάπως έτσι. Αου. Τέλος πάντων. Ναι, αυτό είναι. Τα χέρια πώς είναι? Έτσι. Ωραία. Πάμε. Γιατί πέφτεις? Πονάω, είναι δύσκολο. Εγώ γιατί δεν πέφτω? Θέλω τείχο. Θα μου πω. Δεν τύχω κιόλας. Το πόδι μας είναι λάθος. Το ξέρω. Πρέπει να είμαστε όρθιοι. The next stop, that. Δεν ξέρω πώς. Είναι δύσκολο. Ωραία, εγώ είμαι πρώτα ο άντρας. Ωραία. Εγώ είμαι πρώτα άντρας.
Εδώ. Έλα. Έλα. Ωραία. Εγώ πώς είναι. Είσαι εδώ, τα χέρια, τα πόδια σου. Ναι. Πιάσ' τα χέρια μου. Κάτσε ρε, έτσι είναι. Ή όχι. Όχι, απ' την άλλη είναι. Ωραία. Το θυμάμαι. Και τώρα βάλ το κεφάλι σου και τη γυλιά σου πίσω. Την πλάτη σου, sorry. Έτσι! Ναι! Το είσαι καλά! Είσαι καλά! Έσπασε η πλάτη μου. Ωραία, μετά εγώ τώρα. Ουχου. Έλα. Γιατί το κάνεις αυτό το μου. Αλλάζουμε Έλα, κάτσε. ρόλο. Ωραία, άκου εκεί. Έλα. Ωραία. Είμαι χοντρός! Είχα το γύρο! Τέλος πάντων, το κάναμε. Το κάναμε. Επόμενο είναι αυτό, κάθεται κάπως πάνω της. Μην κοιτάτε τα γράμματα. Κοιτάξτε αυτό. Let's do this. Ωραία, ποιος είναι κάτω. Ωραία, ο κάτω, εγώ. Πάμε εγώ. Αφού έχω δύναμη και εσύ χοντρός. Πλάκα μου. Επειδή εγώ είμαι περισσότερο έχει από αυτό. Εγώ τρώω τουλάχιστον. Θα πεθάνω, την πείνα. Πώς. Με τον κόλο σου κρατάω. Όχι, με το πόδι μου κρατάω τον κόλο σου. Και τα πόδια σου τα κρατάω με τα χέρια μου. Οκ. Έλα. Σαν να κάτσεις κανονικά σε καρέκλα είναι. Με σηκώνεις μπορείς. Δεν ξέρω εγώ, συγγνώμη. Βάλτε πρώτα τα πόδια σου εδώ. Ναι, πώς θα γίνει αυτό. Έλα. Μου πάτησε στο γέρι. Έλα. Έλα. Βάλ τον κόλο σου στα πόδια του. Έλα. Δεν έχω προσπαθήσει καν, ξέρω εγώ. Θα πεθάνω. Ο Νίκος έχει κάνει τα χέρια. Τι να κάνω ακριβώς. Τα πόδια σου στα χέρια μου. Ξέρω. Αλλά πρέπει να με σηκώσεις καταρχήν. Έλα. Πρώτα θα κάτσω. Τι. Πρώτα θα κάτσω. Τι. Δεν θα κάτσω. Δεν σε κατάλαβα. Έλα, βάλ τον κόλο σου εδώ. Ωραία, έλα. Έλα. Μπορούμε. Και το τελευταίο που θα κάνουμε για σήμερα είναι ένα που το βγάλαμε όχι από το μυαλό μας. Λέγαμε να το κάνουμε. Είναι σαν το προηγούμενο, απλά δεν το βρήκαμε στη φωτογραφία. Άρα πάμε να το δείξουμε. Και όπως το λέγει ο πατέρας μου, Let's do this. λέγεται αεροπλανάκι. Let's do this. Έλα. Εγώ σου σηκώνω. Όχι, πρώτα εγώ. Να σας δείξουμε τι ακριβώς είναι. Πρώτα, είμαστε έτσι. Τα χέρια σου, έλα, πίτα. Ναι. Αυτό, αλλά περισσότερη ώρα. Ναι. Σειρά μου. Ωραία. Την πρώτη, wow. Θα το κάνουμε ξανά μετά, δεν μου θέλει περισσότερο. Έλα, wow. Έλα. Πάμε. Έλα. Δεν ξέρω, έτσι μου βγαίνει. Έλα. Κάντε πάλι. Δεν μπορώ. Όχι, γιατί, τι ήταν αυτό. Δεν ξέρω. Συγγνώμη. Του πάτησα το δάχτυλο. Έλα, πάμε. Oh no. Δεν πειράζει, ένα μικρό δαχτυλάκι θα μου. Χοντρέ.
Έτσι, Έλα, δεν πάμε χοντρός. Έλα. Τι κάνει. Έλα. Προσπαθήσουμε. Πάμε. Το κάναμε αστυνομιακό. Ναι. Μη. Τελευταία. Έλα εδώ. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Πρέπει να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, ένα subscribe. Και αυτό το βίντεο ήταν για την Ευαγγελία από Παπαδημητρίου. Θυμάσαι. Αυτό. Bye guys.